την παπαγαλία και το άγχος το πολύ. Μάθε πως να μαθαίνεις, έχεις το κλειδί. Κέρδισε το χρόνο σου, παίξε και γελάς. Όσα έμαθες στην τάξη, ποτέ δεν τα ξεχνάς. Γιατί στο σχολείο μαθαίνουμε σωστά, για να έχουμε στο σπίτι χρόνο και χαρά. Ερευνητές, αποκριτές και κριτές μαζί. Η γνώση είναι δύναμη, η γνώση είναι ζωή. Οι ερευνητές βρίσκουν τα SOS στη στιγμή. Οι αποκριτές δίνουν την απάντηση την τρομερή. Και οι κριτές ελέγχουν αν είμαστε σωστοί. Τώρα το διάβασμα είναι μια γιορτή. Στο σχολείο μελετάμε και στο σπίτι ξεκουράζουμε το μελά. Οι ερευνητές βρίσκουν τα SOS στη στιγμή. Οι αποκριτές δίνουν την απάντηση. Γιατί στο σχολείο μαθαίνουμε σωστά, για να έχουμε στο σπίτι χρόνο και